Δώσε πόνο. Πώς είναι, καλώς ήρθατε στη Ρώμη? Όχι, Welcome to Rome! Welcome to Rome. Φτάσαμε. Κράτα λίγο. Φρέντο εσπρέσο στη Ρώμη. Τι θέλεις? Φρέντο εσπρέσο μέτριο με καστανή ζάχαρη. Τώρα έρχεται. Τώρα θα θέλω. Και κουλούρι. Σίμω, έχουμε να δηλώσουμε τίποτα? Την καρδιά μας. Όχι ρε, για τα duty. Για πες Σίμω. Πάμε χτες Θεσσαλονίκης, παιδιά. Ναι. Και πάμε Χαλκιδική Μουδανιά. Ωραία. Μουδανιά, παιδιά. Prego mi σημαίνει ευχαριστώ. Όχι, πρέγκο είναι παρακαλώ. Γκράτσι. Α, έβγαλε 2. Για ποιον έβγαλε? Για μένα. Να το κοστάκι και δωρεάν εισιτηριάκι. Είναι από πίσω το second ρε. Έρα ρε. Βουδαπέστη 4 μέρες, Καλά ρε Κώστα, είμαστε Ρώμη και κοιτάς για Βουδαπέστη. Αφού μου το έβγαλε εδώ πέρα, τι να κάνω. Με τραβάς. Εννοείται. Πρώτη στάση πάμε Κολοσσέο. Το να σπάσει την πόλη. Πάντα. Ρε, πάμε. Έξω από το Κολοσσέο, ηλιόλουστη μέρα, πολύ καλή. Και θα πάρω εγώ λήψη από εδώ. Γρηγόρια, τι σημαίνει? Μεγάλη λήψη. Θα πάρουμε πόζα δηλαδή. Ναι, Μπαίνει σίγουρα. Allora, ναι ρε. i tempi da allora Είναι erano μνημόνιο. meglio. Ναι. Πάμε στο Παλατίνο. Παλατίνο, παιδιά. Πάμε Παλατίνο. Καλημέρα. Καλημέρα. Έτοιμοι. Έτοιμοι, εσύ έτοιμος? Έτοιμος. Έλα. Πανέτοιμος. Καλώς το. Και ο τελευταίος της παρέας, ο πέμπτος. Σιδερά. Αδυνάτησε. Για πες μας Κώστα. Λοιπόν, από ό,τι βλέπω, η πτήση μας Ναι. είναι 10 παρά 20. 9 και 10 όμως κλείνει η πύλη. Πρέπει να είμαστε ήδη εκεί. Κατάλαβες Σίμω. Εγώ θα πω 9 και 20. Ο Παοκτσής, Ο Ταμπλούχος. ο Ταμπλούχος. Και αίτητος. Ταμπλούχος και αίτητος στη Ρώμη. Εγώ πάω Ρώμη, εσείς? Παρίσι. Θα συναντηθούμε Φραγκφούρτη. Παναγιώτη, απαγορεύεται. Θα μας την πούνε και το τσιγάρο, τι γίνεται δηλαδή? Ο Σίμος φαίνεται εκεί πέρα. Ο Σίμος είναι κάπου εκεί. Κάπου. Ανέβασε το είδες, ανέβασε το σήμα. Εκεί στη-
Δώσε πόνο. Από εδώ, από τη διάβαση. Από τη διάβαση. Ναι, ρε, πιάνει. Είμαστε παρέα, οι δυο κοντοί και οι δυο ψήλες μας συνοδεύουνε. Πάμε σε φωτάδι τρέβει. Στα σοκάκια της Ρώμης. Τριγυρνώ και αναπολώ. Και φτάνουμε στην πασίγνωστη Φοντάνα di Trevi. Γεια σου Κώστα. Εγώ πάω Φοντάνα di Trevi, εσύ. Και εγώ προς τα εκεί. Έλα ρε φίλε, κόλλα 5. Και βγαίνουμε στην Φοντάνα di Trevi. Μας έτοιμοι παιδιά να ρίξουμε το γέμα και το όνειρό μας να γίνει πραγματικότητα. 1, 2, 3. Εγώ θα με κάνει. Τι γεύση, Σίμω? Μπανάνα, σίγουρα, ό,τι άλλο θες πάρε. Σε όποιον δεν του αρέσει θα του πληρώσω εγώ. Πάμε για παγωτό. Είναι ο Σαλονικός στη Ρώμη. Ω, number 2. Number 2. Πήρα το παγκάκι. Κωστά, αυτό ήταν το. Εδώ και ένα παγκάκι, άλλο το πήρα. Αλλά από εδώ δεν είναι φθηνό. Όχι, όχι. Πάμε για παγωτό. Παγωτάκι. Έλα λίγο, έλα λίγο. Ανά η μπανάνα, έχει μείνει πολύ λίγο. Ώρα παγωτού. Στράτο. Μπανάνα και French vanilla. Ωραία. Κώστα. Φιστίκι και μπανάνα. Καλό. Ωραίο είναι, καλό είναι. Σίμω. Μπανάνα Ναι. και στρασκατέλα. Ποιο είναι καλύτερο? Η μπανάνα απλά τα σπάει. Παναγιώτη, εσύ τι έχεις πάρει? Σοκολάτα, Ferrero Rocher και τραμισού. Αν δεν πάρεις τραμισού στην Ιταλία. Στην Ιταλία τραμισού. Καλή μας όρεξη. Όχι, να κάνω άβαρχος. Από εδώ περνάμε. Σίγουρα, Ναι ρε, φύγε πρέπει να πάμε. Εκεί κάτω είναι. Σε τούρ δεν πρέπει να κάτσε να δεις. Για να περάσουμε το δρόμο είναι ρε. Ναι.
Μην είσαι αρνητικός. Περνάμε τον δρόμο απέναντι. Κάτι σκέφτεσαι. Δηλαδή, μια σκέψη έκανα έτσι, φευγαλέα. Για πες. Το βράδυ φεύγουμε. Ναι. Δεν πάμε Αθήνα. Και πού πάμε? Παρίσι. Έλα ρε φίλε. Και μια μέρα στο Παρίσι. Το άλλο βράδυ δεν πάμε Αθήνα, πάμε Λονδίνο. Έλα ρε. Ναι. Πάμε Λονδίνο. Μετά δεν πάμε Αθήνα, Και πού πάμε? Νέα Υόρκη. Isopac, e voglio essere chi voglio uscire, vorrei una casa mia, Isopac. Άντε. Ωου. Είναι. Άσε. Ουρά, πολύ ουρά, Σιμό. Τι περίμετρο πανοράματος. Έλα. Δεν είχε τίποτα. Έλα, ρε, πλάκα μου κάνεις. Χαμός είναι. Όλο αυτό, όλα τα κορόιδα. Δηλαδή ο τελευταίος είναι αυτός εδώ πέρα. Ναι. Η κοπελιά που βγάζει τώρα. Εντάξει, θα μπουν αύριο. Σιμό, Αξίζει, παιδιά. πού θα περιμένεις? Αξίζει. Εδώ. Όχι, την ουρά θα την πηδήξω εγώ. Α, θα πηδήξεις την ουρά. Τελικά το βρήκα. Είχα έρθει εδώ με το κορίτσι μου και φάγαμε ζυμαρικά πιτσούλα από όλα τα είδη. Γιάννη, Και τώρα καρμπονάρα θα θα χορτάσουμε. πάρω. Δεν Πάρε, ξέρω τι λες. χωρίς αυγό. Ζυμαρικά Με αυγό. με τρούφα. Αν πάρεις με αυγό, Όχι με αυγό, άντε με γεια. τρούφα, με τρούφα. Με τρούφα, εντάξει. Ώρα φαγητού. Μελέτη για το μενού. Μαζί με φίλους σκάσαμε και πάστα και πίτσα και μπυρίτσα και τεντούρα. Και μόλις ήρθαμε στην πιάτσα Ναβόνα. Για Η χαλαρή. επόμενη μας στάση.
Ενθουσιασμένοι. Ενθουσιασμένοι. Άστο. Δηλαδή νιώθω μια υπέρταρτη Μια πληρότητα. γοήτευση. Παιδιά, είναι το περίφημο παγωτατζίδικο. Ναι. Για πες τα παράπονα να σου έτσι. Ρε φίλε, τι ζητήσαμε, κοψίδι από τη χασιά ρε φίλε. Και έχεις τη ρέανε, ούτε νερό δεν δίνει. Συγγνώμη, να συμπληρώσουμε κάτι. Ναι. Τι, εδώ και στην Ισπανία. Εντάξει. Κοιτάξτε στο μοντάζ. Τι θα βγάλεις. Ναι. La cabana